Χουτενάφων, χουτενάφων. Λονδίνο, Άμστερνταμ ή Βερολίνο? Έχεις ξεχάσει που ακριβώς θέλεις να πας ή θες να φας? Περιπλανόμενος στα γραφικά κανάλια του Άμστερνταμ, στα εμπορικά κόκκινα φανάρια, τα coffee shops και τους ποδηλατόδρομους, άκουσα ότι κάπου στο κέντρο υπάρχει original ελληνική πίτα με γύρο. Ρωτώντας λοιπόν τους περαστικούς, έφτασα στη Waterloo Line. Εκεί, μέσα σε μία από τις πιο γνωστές αγορές της πόλης, όπου μπορείς να βρεις χίλια λογής πράγματα, αντίκρισα το Γύροσβαχ. Γεια χαρά! Γεια χαρά! Καιρό! 2 εβδομάδες. Σε έφερε το ποτάμι. Το κύμα της θάλασσας. Στη Χωριάτικη. Ελιά βάζεις? Βάζω. Και φέτα βάζω. Γερμανία, Αργεντινή, Ισραήλ, Παλαιστίνη. Τι? Γύρω Σφοδόπουλο. Φτιάξε. Το πρωτόγονο αίσθηκτο της επιθυμίας κυρίευσε το είναι μου στη σκέψη ότι μπορούσα να έχω ένα πιτόγυρο. Ευχαριστώ. Στο Άμστερνταμ. Έτσι Μάκη. Εγγένεια. Το Σάββατο. 19. Ώρα. Στις 11. Θύνα. Πιτούλα. Γύρος. Τζατζικάκι. Μπουζουκάκι. Αμέ. Θύνα. Άντε, καλές δουλειές. Να μου είσαι καλά. Έλα μου, γεια. Γεια χαρά.